Καλησπέρα, Στέλλα. Σε μια εποχή που οι συνομιλίες είναι σε στασιμότητα, ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης είχε το απόγευμα στη Βαλέτα της Μάλτας συνάντηση, έστω και στο πόδι, με τον Τούρκο ομόλογό του Μεβλούτ Σαβούσογλου στο πλαίσιο διαλύματος του άτυπου Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών. Δεν υπόθηκε τίποτα για Κυπριακό, άλλωστε ο χρόνος και ο τόπος δεν το ευνοούσαν όπως μας λέχθηκε. Είναι όμως το πρώτο τετ-α-τετ μετά το δημοψήφισμα στην Τουρκία, αλλά και την παραδοχή ότι οι συνομιλίες έχουν βαλτώσει λόγω των παράλογων τουρκικών απαιτήσεων, αλλά και του σκηνικού προκλητικότητας είτε με τον Παρπαρός, είτε με ασκήσεις με πραγματικά πειρά στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, με στόχο πάντα την ακύρωση, τον ενεργειακό σχεδιασμό. Τώρα, εν ώψη της συνάντησης της Τρίτης μεταξύ των δύο ηγετών, ο διαπραγματευτής Ανδρέας Μαυρογιάννης ενημέρωσε χθες τα μέλη της διαπραγματευτικής ομάδος και η εικόνα που περιέγραψε είναι αυτό που μεταδόδωσαμε και εμείς, πως υπάρχει μία αναθεώρηση στις υπαναχωρήσεις της τουρκικής πλευράς που αφορούν τις συγκλήσεις. Ένα παράδειγμα που μας δόθηκε όταν ζητήσαμε να δούμε, γιατί συζητούν διακυβέρνηση, Ευρωπαϊκή Ένωση και οικονομία, ήταν το θέμα που αφορά τη θετική ψήφο. Κάτι που υπέδειξε και ο Έσπερ Μπαθάιντα μέσα από δηλώσεις του, δηλώνει δηλαδή παρόν στη διαδικασία, αλλά επισήμανε ακόμη πως οι συνομιλίες πάνε καλύτερα από την εικόνα που δημιουργήθηκε έξω, όπως ανέφερε. Δήλωσε εντυπωσιασμένος από τις συναντήσεις των διαπραγματευτών, διέψευσε πάντως πληροφορίες για συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών για μορατόριο στις γεωτρήσεις, ενώ έσπευσε να δηλώσει και αυτός ότι ανησυχεί για νέα κρίση με αφορμή τα ενεργειακά. Πάντως, Στέλλα, ο Ερντογάν με δηλώσεις του δείχνει τις προθέσεις του και πόσο σημαντικό είναι για την Τουρκία το θέμα της ενέργειας, αφού ενέταξε στους σχεδιασμούς του, στους σχεδιασμούς της Άγκυρας και τον αγωγό Ανατολικής Μεσογείου, με στόχο να καταστεί η Τουρκία ενεργειακός διάδρομος. Να σας ευχαριστούμε. Ο Τάγι Ερντογάν...